Πάκ εδώ, νόπανα. Πάκ εδώ, νόπανα. Λοιπόν, επειδή αν και το υλικό του Πάκ εδώ μου νόπανα το έχω καιρό και έχω υπερβολικά πολύ υλικό, είδατε αυτό το πουστάκο το Φλόριαν, πως κατά το λένε, αποφάσισα να μοιράσω λίγη διδαχή για το τι είναι video blogging και τι είναι video blogging. Video blogging δεν είναι να κάθεσαι μπροστά στην κάμερα και να μιλάς και να κάνεις και να τραβάς 15 πλάνα για να βγάλεις μια πρόταση. Video blogging είναι να σου βγαίνει χήμα live στον δρόμο όπως το ζούμε εμείς, γιο. Λοιπόν, σήμερα είχαμε μια πολύ rap ημέρα. Το ζήσαμε στο Ενφλία, στο Γαλάνδρι, στο οποίο έπαιζε ο DJ Alex και μαζεύτηκε πολύ rap παρέα. Σας δείξουμε ένα μικρό απόσπασμα και μετά θα συνεχίσουμε με backstage από το live, backstage από τις πρόβες και άλλα τέτοια γυμνά βίντεο. Είμαστε εδώ στο Γαλάνδρι και το ζούμε. Πολύ rap φάση. Γαμάτο το live, δεν sold out, πεθάνανε 3 άτομα από ασφυξία. Της πουτάνας, είχαν μπλοκάρει τα στενά, σταματήσαν την κίνηση στην Αθήνα, τα Χριστούγεννα κυρώθηκαν. Και είμαστε εδώ με τους εξής rappers. Τζόκερ, δεν ξέρεις τι έχεις. Δεν ξέρεις τι έχεις. Δεν ξέρεις τι έχεις. Και αν ξέρεις, σιγά μην μάθεις. Και μην τους πιστεύετε γιατί είναι ψέμα. Και βάλε αυτό στο state του σου μωρή γαμιόλα. Περνάμε στο δεύτερο βίντεο, το οποίο είναι από τα backstage του live. Το live, εντάξει, όπως είπα και πριν, γάμισε σφιχτικά πολύ. Ας δούμε λίγο τι έγινε με τους υπόλοιπους rappers. Πάκ εδώ μου νόπανα, είμαστε εδώ στο backstage με VKPs. Όλο το family από τη μία και λέει Άσαρκος. Για πήγε τα γοντίνες. Άσαρκος και έτοιμος. Λοιπόν, περίμενε, φέρε ένα narration. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πήγαινε ρε μαλάκες πίσω να σας βγάλω. Είναι το family από τη μία και η άλλη από την άλλη. Δεν είμαστε μόνο εμείς στο πλάνο, γαμάει. Εδώ πέρα έχουμε τον Πάκελ Δαίμονα, τον Μη Τόκερ, Μη σκάς. Μη σκάς. Νάτος, πες ένα ραπ, πες μας ένα ραπ. Και από εδώ ρε μαγαμάει. DJ Κότσιρας. Και δεν πάει να μην έρθει κανείς, εγώ είδα μόνο γυμνό. CD του Νεκτάριου Θεοδόρου, μόνο γυμνό. Το μόνο γυμνό δεν είναι μόνο μια άποψη, είναι ροκ. Στα αρχίδια σας όλοι. Είναι εδώ το γαλάτσι μαζί μας, το black. Έτσι το ζούμε εμείς στο backstage, εδώ πολύ γιο rappers όλοι. Περνάμε τώρα σε ένα βιντεάκι από την πρόβα, από την τρομερή πρόβα, το οποίο βίντεο δεν δείχνει την πρόβα, δείχνει εμάς να κάνουμε μαλακίες. Απολαύστε! Πάκ εδώ μουνόπανα, είμαστε εδώ με Τόκελ, ο τόνος στο O. Καλά. Θες και να πει να τρεγάμισου ρε. Τι τρεγάμισου ρε μαλάκα. Μπαμπίνος. Μπαμπινιώτης, χάρηκα. Πολύ χιούμορο με δαίμονας. Πάκ εκεί μουνόπανα. Everybody's speeding it, the rhyme is hot cause it's Big Suguru and Freddy the Fox. When Premier bring the beat, no it just don't stop. Απ' τα μελίσια